Δεν είμαι καλά. What do you say in Greek when someone's sick? Anna feels great, but Aphrodite doesn't. Listen to their short conversation, learn kind get well phrases, and test your understanding with a few questions. Παρακαλώ. Γεια σου, Άννα. Η Αφροδίτη είμαι. Τι κάνεις? Γεια σου, Αφροδίτη. Καλά είμαι. Εσύ τι κάνεις? Χάλια. Είμαι λίγο άρρωστη και δεν πήγα σχολείο σήμερα. Τι έγινε στο μάθημα? Λυπάμαι που το ακούω. Περαστικά. Κάναμε μαθηματικά και ιστορία. Όχ, και έχουμε καμία εργασία για το σπίτι? Ναι, στα μαθηματικά έχουμε τις ασκήσεις στη σελίδα 23, στην ιστορία έχουμε να διαβάσουμε για το Μέγα Αλέξανδρο. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Θα προσπαθήσω να τα κάνω. Έγινε. Πες μου αν θέλεις βοήθεια. Τώρα είσαι καλύτερα? Το πρωί είχα πονοκέφαλο και πόνεσε λίγο το στομάχι μου. Τώρα όμως νιώθω πιο καλά. Έχεις πυρετό? Όχι, δεν έχω πυρετό. Ευτυχώς. Αλλά έχω αρκετό βήχα και συνάχη. Τρέχει πολύ η μύτη μου. Περαστικά. Ελπίζω να είσαι καλύτερα αύριο. Ευχαριστώ πολύ, Άννα. Τα λέμε αύριο στο σχολείο. Καλό διάβασμα. Ευχαριστώ. Καλή ξεκούραση. Η Αφροδίτη δεν πήγε σχολείο επειδή είχε πυρετό. Η Αφροδίτη δεν πήγε σχολείο επειδή ήταν άρρωστη, αλλά δεν είχε πυρετό. Χάλια. Είμαι λίγο άρρωστη και δεν πήγα σχολείο σήμερα. Τι έγινε στο μάθημα? Έχεις πυρετό? Όχι, δεν έχω πυρετό. Ευτυχώς. Αλλά έχω αρκετό βήχα και συνάχη. Τρέχει πολύ η μύτη μου. Οι δύο μαθήτριες δεν έχουν εργασίες για το σπίτι. Οι δύο μαθήτριες έχουν εργασίες στα μαθηματικά και διάβασμα στην ιστορία. Λυπάμαι που το ακούω. Περαστικά. Κάναμε μαθηματικά και ιστορία. Ναι, στα μαθηματικά έχουμε τις ασκήσεις στη σελίδα 23, στην ιστορία έχουμε να διαβάσουμε για το Μέγα Αλέξανδρο. Η Αφροδίτη είχε πονοκέφαλο και πόνο στο στομάχι το πρωί. Το πρωί είχα πονοκέφαλο και πόνεσε λίγο το στομάχι μου. Τώρα όμως νιώθω πιο καλά. Η Αφροδίτη λέει ότι τώρα είναι τελείως καλά. Η Αφροδίτη λέει ότι νιώθει καλύτερα, αλλά έχει ακόμα βήχα και συνάχη. Όχι, δεν έχω πυρετό. Ευτυχώς. Αλλά έχω αρκετό βήχα και συνάχη. Τρέχει πολύ η μύτη μου. Η Άννα λέει περαστικά και καλή ξεκούραση στην Αφροδίτη. Περαστικά. Ελπίζω να είσαι καλύτερα αύριο. Ευχαριστώ. Καλή ξεκούραση. Great job. Now you know what to say when someone's not feeling well. Ready for the next conversation? Quality Greek.